Πες μας δύο λόγια για την εμπειρία σου με την Ελληνική Ομοσπονδία και με τη βράβευση που είχες ως Miss Greek Independence. Ωραία. Με λένε Κατερίνα Καραντρίκα. Είμαι 19 χρονών και κατάγομαι από το Νιου Τζέρζι. Αλλά στην Ελλάδα είμαι από το Αγρίνιο και την Κρήτη. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είχα αυτή τη μεγάλη εμπειρία να είμαι εδώ μπροστά σας, να είμαι το Miss Greek Independence. Και ήθελα να πω χρόνια πολλά σε όλους. Να είμαστε πάρα πολύ περήφανοι που είμαστε Έλληνες εδώ στην Αμερική. Αλλά και να είμαστε περήφανοι για όλους που μας βοηθήσουν και στην Αμερική και στην Ελλάδα. Και γι' αυτό είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που έχω αυτό τους τίτλους για Miss Greek Independence. Δύο λόγια για τον εαυτό σου. Ονομάζομαι Γιώργος Χαρλάφτης και κατάγομαι από την Αθήνα. Σήμερα είσαι εδώ για τις εορτές που κάνουμε για την 25η Μαρτίου, σωστά? Πολύ σωστά. Θα είμαι μέγας τελετάρχης στην παρέλαση αύριο. Μάλιστα. Πώς αισθάνεσαι για αυτή την απόφαση? Είναι μια τεράστια τιμή καταρχάς και πολύ περηφάνεια που μπορώ να κάνω κάτι σαν κι αυτό. Μεγαλώνοντας σαν παιδί, κάνοντας τον αθλητισμό, αρχίζοντας και όλα αυτά, δεν θα περίμενα τίποτα τέτοιο, οπότε είναι πραγματικά μια τεράστια τιμή. Εγώ τώρα παίζω στο Kansas City με τους Kansas City Chiefs. Το άθλημα, πες μας δύο λόγια για τον εαυτό σου. Με το άθλημα είναι το NFL, το οποίο οι περισσότεροι Έλληνες το γνωρίζουν σαν rugby. Κάνουμε μια προσπάθεια έτσι να φέρουμε το NFL όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε όλη την Ευρώπη. Που καταλαβαίνουμε ότι θα διαρκήσει, θα πάρει λίγο καιρό, αλλά σιγά σιγά κάτι γίνεται. Εσύ είσαι εδώ γεννηθείς και κατάφερες και ασχολήθηκες με αυτό το άθλημα. Εγώ έχω από την Αθήνα είμαι γεννημένος, μεγαλωμένος και όλα αυτά. Μετακόμισα στην Αμερική στα 14 χρονών και άρχισα το άθλημά μου 15-16 κάπου εκεί. Τι σε όθησε να ασχοληθείς με αυτό το άθλημα, το οποίο πολλοί Έλληνες, ίσως είσαι και ο πρώτος που ασχολείσαι επαγγελματικά με αυτό? Έτσι ακριβώς. Για να είμαι ειλικρινής, οι περισσότεροι φίλοι μου το έκαναν όταν ήμουν στο γυμνάσιο και στο Λύκειο και είπα να το δοκιμάσω. Το δοκίμασα, το αγάπησα και τώρα είμαστε εδώ. Τέλεια. Πολύ ωραία. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Είμαστε πολύ περήφανοι, αλλά ενώ γιορτάζουμε τα 203 χρόνια της ανεξαρτησίας της Ελλάδος, την έναρξη του αγώνα για την ανεξαρτησία, δεν ξεχνάμε τα 50 χρόνια εισβολής και κατοχής της Κύπρου. Και από τη στιγμή που ένα μεγάλο μέρος του ελληνισμού παραμένει υπό κατοχή από τους ίδιους Τούρκους, έχουμε υποχρέωση να συνεχίσουμε τον δικό μας τον αγώνα μέχρι ότου και το τελευταίο κομμάτι του ελληνισμού απελευθερωθεί. Υπάρχει κάτι που κάνει αυτή τη στιγμή η ΑΧΕΠΑ και γενικά η οργανωμένη ομογένεια όσον αφορά τα 50 χρόνια της Κύπρου? Γίνονται κάποιες προσπάθειες για να καταφέρουμε μερικά πράγματα? Η ΑΧΕΠΑ σε συνεργασία με την ΨΕΚΑ έχει αρχίσει μια προσπάθεια να περάσουμε νομοσχέδια σε όλες τις πολιτείες, σε όλες τις 50 πολιτείες της Αμερικής για την καταδίκη της εισβολής και της κατοχής και τα 50 χρόνια της συνεχιζόμενης κατοχής. Έχουμε ήδη περάσει νομοσχέδια σε 3 ή 4 πολιτείες και αυτή η προσπάθεια θα συνεχιστεί σε όλες τις πολιτείες της Αμερικής. Πρέπει να συνεχίσουμε τον αγώνα. Μάλιστα. Υπάρχει κάτι άλλο που οργανώνετε γενικά? Έχω ακούσει ότι κάνετε, ειδικά και η ΨΕΚΑ, αλλά και εσείς προσπαθείτε να πείσετε Αμερικάνους πολιτικούς γενικά για πολλά πράγματα. Πώς θα βλέπετε τα πράγματα τώρα με την Ελλάδα και την Κύπρο? Μέσα από την κοινωνική συμμετοχή που είναι ένας από τους πυλώνες της ΑΧΕΠΑ, έχουμε υποχρέωση, συνεχίζουμε να το κάνουμε, να δίνουμε πληροφορίες και να δημιουργούμε σχέσεις με Αμερικάνους βουλευτές και γερουσιαστές, γιατί όταν ακούτε κάποιους βουλευτές και γερουσιαστές που υποστηρίζουν τα εθνικά μας θέματα, θέλω να ξέρετε ότι δεν ξύπνησα μια μέρα και έγινα φιλέλληνες. Παίρνει μεγάλη προσπάθεια για να φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο. Είναι δύσκολο στην Αμερική, αλλά έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο που μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά. Η ΑΧΕΠΑ είναι η μόνη οργάνωση που έχει παρουσία σε κάθε γωνιά της Αμερικής και έχει σχέσεις με όλους τους βουλευτές. Συνεχίζουμε αυτή την σχέση, αυτή την πληροφόρηση, γιατί έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που οι σχέσεις της Αμερικής με την Ελλάδα και την Τουρκία έχουν φτάσει σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο. Αλλά πρέπει και εμείς και οι κυβερνήσεις της Ελλάδος και της Κύπρου να καταλάβουν ότι δεν είμαστε πλέον επέτες, πρέπει να αρχίσουμε να απαιτούμε, γιατί έχουμε αποδείξει την σημασία της Ελλάδος και της Κύπρου όσον αφορά τη σχέση με την Αμερική.
Την προσπάθεια που κάνετε τη στηρίζει η ελληνική και η κυπριακή κυβέρνηση? Ό,τι κάνει η Ομογένεια το κάνει από μόνη της. Από εκεί και πέρα πρέπει και η ελληνική και η κυπριακή κυβέρνηση να επενδύσουν από μόνες τους, όχι σε εμάς, εμείς καλά τα πάμε, και να δημιουργήσουν ένα δίκτυο δημοσίων σχέσεων στην Αμερική, γιατί όπως ξέρετε στην Αμερική στο τέλος της ημέρας είναι οι δημόσιες σχέσεις. Σαν Ομογένεια νομίζω έχουμε φτάσει σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο, μπορούμε να πετύχουμε περισσότερα και με λίγη βοήθεια από την Ελλάδα και την Κύπρο νομίζω θα έρθουν καλύτερες μέρες για τον ελληνισμό. Έχουμε εδώ μια Ομογενή η οποία βάζει υποψηφιότητα για την Ευρωβουλή. Δημοκρατίας. Λέγομαι Νιώβη Χριστοπούλου. Ζω 25 χρόνια στη Νέα Υόρκη. Έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει στην Ελλάδα. Έχω σπουδάσει νομικά στην Αθήνα και στο Πανεπιστήμιο του Κολόμπια και ασχολούμαι πολλά χρόνια με την τεχνολογία και τα θέματα business στη Νέα Υόρκη. Τα παιδιά μου έχουν γεννηθεί στη Νέα Υόρκη, μεγαλώνουν εδώ, είμαι μέλος Ομογένειας. Είμαι πολύ περήφανη που με επέλεξε η Νέα Δημοκρατία από την Ομογένεια της Αμερικής για να είμαι στο ψηφοδέλτιο της Ευρωβουλής. Και το όραμά μου είναι να ενωθούμε όλοι οι Έλληνες ανά τον κόσμο που αγαπάμε την Ελλάδα με πόνο και μπορούμε να προσφέρουμε πάρα πολλά, γιατί έχουμε μια καθολική θεώρηση των πραγμάτων, να συνδεθούμε με την γενέτειρά μας και να μπορούμε να την εκπροσωπήσουμε μέσω ατόμων όπως είμαι εγώ που έχω πολύ μεγάλη διεθνή εμπειρία, εκεί που λαμβάνονται πλέον μεγάλες αποφάσεις, στην Ευρωβουλή. Στην Ευρωβουλή λοιπόν για την εθνική άμυνα, για το μεταναστευτικό, στην Ευρωβουλή για θέματα τεχνολογίας και για ό,τι πραγματικά αγγίζει πολύ πλέον τους Έλληνες, με πολύ αγάπη από εμάς εδώ στη Νέα Υόρκη και από όλους τους ομογενείς. Μάλιστα. Οπότε υπολογίζετε στη στήριξη των ομογενών, μιας και είστε μια από εμάς, σωστά? Ναι, βέβαια. Είναι όπως είπα, πηγαίνουμε εκκλησία εδώ στο Καθεδρικό. Τα παιδάκια μου, έχω 2 γιους 10 και 6 ετών, μεγαλώνουν εδώ. Πάμε στην εκκλησία εδώ, κάνουν ελληνικά στο ελληνικό σχολείο του Καθεδρικού. Αλλά έχουμε πολύ ισχυρούς δεσμούς με την Ελλάδα. Οι γονείς μου ζουν εκεί. Εγώ γεννήθηκα εκεί και τα παιδιά μου λατρεύουν την Ελλάδα, αν και είναι Αμερικανοί. Και Έλληνες βέβαια. Θέλω την υποστήριξη της Ομογένειας. Θέλω να δώσω μια φωνή στην Ομογένεια. Να εκμεταλλευτούμε αυτή την πολύ μοναδική ιστορική ευκαιρία που μας δίνεται φέτος να ψηφίσουμε με την επιστολική και να έχουμε άμεσα ένα λόγο στα πράγματα. Οπότε ζητώ την υποστήριξη Ομογένειας, στην αγάπη της, στην αποδοχή της, να προωθήσω την υποψηφιότητά μου και να μπορέσουμε να προωθήσουμε και τα θέματα που αφορούν την Ομογένεια και το πώς η Ομογένεια βλέπει την Ελλάδα. Όσον αφορά την Ελλάδα, πιστεύετε ότι η εμπειρία σας στην Αμερική και η επαγγελματική αλλά και η ομογενειακή όλα αυτά τα χρόνια μπορεί να βοηθήσει σε αυτό που θέλετε να επιτελέσετε στην Ευρωβουλή? Ναι, βέβαια, γιατί καταρχάς έχω σπουδάσει στην Ελλάδα, έχω σπουδάσει στην Ευρώπη Ευρωπαϊκό Δίκαιο και έχω σπουδάσει και στο Πανεπιστήμιο του Κολόμπια νομικά. Οπότε έχω μια εμπειρία όχι μόνο από τα ελληνικά πράγματα, όχι μόνο από τα ευρωπαϊκά, αλλά έχω και μια εμπειρία διατλαντική, την εμπειρία της Αμερικής, που πλέον εκτιμάται πάρα πολύ, από ό,τι γνωρίζω, στην Ευρωβουλή και στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Και πολλά θέματα πλέον, όπως το θέμα της άμυνας, το θέμα της τεχνολογίας, διαπραγματεύονται σε επίπεδο διατλαντικό. Αυτό είναι κάτι που το κατέχω και ήδη από την προηγούμενη μου δουλειά, γιατί εργαζόμουν ως δικηγόρος ειδική σε θέματα τεχνολογίας στην Amazon, είναι κάτι που παρακολουθούσα από πάρα πολύ κοντά, δηλαδή τις εξελίξεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σε επίπεδο νομοθετικό και πολιτικό, σε όλα τα θέματα κυβερνοασφάλειας, τεχνολογίας, δεδομένων και ό,τι πραγματικά είναι πολύ επίκαιρο και αγγίζει και τις δύο υπήρους. Οπότε θεωρώ ότι ένα άτομο πλέον για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τόσο πολύπλοκα θέματα πρέπει σαφώς να έχει πολύ ισχυρό δεσμό με την χώρα του, την Ελλάδα, αλλά οπωσδήποτε είναι πολύ μεγάλο συν η εμπειρία της Αμερικής πλέον και η επαφή με τα πράγματα της Ευρώπης. Καλή τύχη. Βάζετε υποψηφιότητα με τη Νέα Δημοκρατία για την Ευρωβουλή, σωστά? Σωστά. Τι πιστεύετε ότι μπορείτε, και σήμερα είσαι εδώ με τους ομογενείς, τι πιστεύετε ότι, γιατί είστε εδώ καταρχάς, γιατί ήρθατε και τι πιστεύετε ότι μπορείτε να προσφέρετε στους ομογενείς σε περίπτωση που εκλεγείτε? Είναι η δεύτερη φορά που παρευρίσκομαι στη μεγαλύτερη παρέλαση του πλανήτη. Εδώ λοιπόν στη Νέα Υόρκη γίνεται η πιο μεγάλη παρέλαση και είναι η μεγαλύτερη μου τιμή. Εάν ο ελληνικός λαός αποφασίσει ότι πρέπει να πάω στην Ευρώπη, τότε όλες μου οι δυνάμεις για την Ομογένεια, γιατί λατρεύω την Ομογένεια, λατρεύω τους συνανθρώπους μας, λατρεύω τους δικούς μου ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται όχι μόνο στην Αμερική, Αυστραλία, Καναδά. Στην Αμερική έχω ιδιαίτερους δεσμούς και καταλαβαίνετε ότι η αγάπη είναι πάρα πολύ μεγάλη. Πάρα πολύ ωραία.
κάποιο όραμα, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θα προσπαθήσει να κάνει σε περίπτωση που εκλεγείτε? Η στήριξη του ελληνικού λαού, η στήριξη των πολιτών όπου κι αν είναι, όπου κι αν βρίσκονται. Αυτό για μένα είναι το παν, γιατί αυτό έκανα όλα αυτά τα χρόνια. Και πιστεύετε ότι μέσω της Ευρωβουλής μπορείτε να προωθήσετε κάτι τέτοιο? Η Ευρωβουλή είναι το παν, γιατί 9 στους 10 νόμους αποφασίζονται στην Ευρωβουλή και όχι στην Ελληνική Βουλή. Άρα και θέματα τα οποία αφορούν την ομογένεια μας απασχολούν ιδιαίτερα και θα είναι πρώτη στο καθήκον για μένα. Κύριε Γεωργόπουλο, είστε πρόεδρος της Ομοσπονδίας Ελληνικών Σωματείων. Για άλλη μια χρονιά γίνεται η παρέλαση και γίνονται οι δεξιώσεις εδώ στο Χίλτον. Θέλω δύο λόγια γι' αυτό. Εσείς που είστε από τους παλαιότερους σε αυτά τα θέματα. Σήμερα είναι μια ξεχωριστή βραδιά. Είναι αυτό που λέμε ότι θα ανεβούμε περισσότερο εθνικά μέσα μας, στην ψυχή μας, για να μπορέσουμε αύριο να περπατήσουμε στην Πέμπτη Λεωφόρο και να τιμήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι θυσίασαν τη ζωή τους για να είμαστε εμείς ελεύθεροι. Θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο, θέλω να καλέσω όλους τους ομογενείς να δώσουν το παρόν αύριο στην Πέμπτη Λεωφόρο και θέλω να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά και να είμαστε πάντα απειλαγμένοι από κάθε τι που μας προκαλεί λύπη και απεσιοδοξία. Σήμερα έχουμε και πολλούς ευρωβουλευτές εδώ πέρα. Εσείς ως πρόεδρος της Ομοσπονδίας και γενικά ως ομογενείς, πώς βλέπετε όλη αυτή την άφιξη υποψήφιων ευρωβουλευτών και ποια είναι η άποψή σας? Κοιτάξτε, όλοι οι ευρωβουλευτές και οι εκπρόσωποι από το Ελληνικό Κοινοβούλιο στην Ομοσπονδία είναι πάντα ευπρόσδεκτοι και μας δίνεται και η ευκαιρία όταν σε κάτι το έχει γίνει και δεν συμφωνούμε, μας δίνουν την ευκαιρία να συζητάμε μαζί τους σε ένα επίπεδο και να τους λέμε τις απόψεις της ομογένειας. Οι καλεσμένοι μας, όπως είπες και εσύ, οι βουλευτές και ευρωβουλευτές είναι more than welcome στην παρέλασή μας και όλοι μαζί θα πρέπει κάποια στιγμή να βρούμε τη χρυσή λύση για να γεφυρωθεί ο απόδημος ελληνισμός και όταν λέω απόδημος ελληνισμό για όλο τον κόσμο με τη γενέτειρα. Αν καταφέρουμε να το κάνουμε αυτό, να γεφυρωθούμε, τότε θα έχουμε και καλύτερα αποτελέσματα σαν χώρα και σαν απόδημος ελληνισμός. Πιστεύετε λοιπόν ότι θα βοηθήσει η αλλαγή αυτού του νομοσχεδίου να μπορούμε να ψηφίζουμε και εμείς από εδώ για την Ευρωβουλή? Οπωσδήποτε, είναι ένα πρώτο βήμα, είναι καλό το βήμα αυτό, ας πούμε, δείχνουν ότι εκμεταλλεύεται και η Ελλάδα, εντάξει, και αγκαλιάζει τα παιδιά της απανταχού, σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ιφίλιο. Μπορεί μερικοί να έχουμε κάποιες ενδείξεις, κάποιες ενστάσεις πάνω σε αυτό το θέμα, αλλά πιστεύω ότι στην πορεία θα το βελτιώσουν και θα γίνουν πολύ καλύτερα τα πράγματα. You are a Greek American, you are elected, you are one of the people that we hope can help with the Greek American and the Cypriot American issues. Say a few words about today's event and about tomorrow's parade. I'm very proud to be here. My parents are refugees from the island of Cyprus. My mother's from Gerinia, my father's from the invaded part of Nicosia. So I appreciate what it means to celebrate Greek independence from the Ottoman Empire. And I understand that as of now, the people of Cyprus are still suffering because 50 years later, there was still such a great injustice that a solution has not been found for. So I'm hopeful this year that we push forward for the dream of a free Cyprus and to celebrate all the great contributions that Greeks and Cypriots have contributed to the United States, including right here in New York. So, how do you feel about the title of this year's parade, which is the 50 years of the 50 years of invasion of the Turkish occupation forces to Cyprus? So, how does it make you feel the theme of this parade? It makes me feel proud as a Greek Cypriot. My parents left their homeland one day and never returned back to their homes. This has been one of the greatest injustices of our century. And it's something where a solution needs to be sought, but the problem is dealing with the Turkish government.
They're not willing to accept certain terms, and I think that's been the main problem going forward. But I am extremely proud to be a Greek Cypriot, and I'm extremely proud to be here with you guys tonight celebrating this in commemoration of the dark anniversary of the Cyprus invasion. Do you think American politicians like you can make a difference when it comes to the Cypriot issue, which is the 50 years of occupation? Absolutely. So in addition to being in the assembly, I'm also a member of PADE. And that is an organization of global legislators of Greek descent that travel to Greece and travel to Cyprus almost yearly. And we have an ability to influence our local elected officials and our local federal elected officials, as in Congress people and senators, in order to take the right stances when it comes to Greece. My congresswoman is Congresswoman Nicole Malliotakis. She has been a strong advocate for Cyprus, a strong advocate for Greece, and we have a lot of people of Hellenic descent that also apply pressure and try to influence the policies of the American government when it comes to Cyprus and when it comes to Greece. That's the way we have to do it. The Hellenic legislators that I'm a member of, which is the assemblymen and senators that are elected in New York of Greek descent, we're a bipartisan group. We have 3 Democrat senators and 2 Republican assembly members. And as a bipartisan group, we may not agree on many political issues when it comes to here in New York, but if there's one issue we agree on, it's Greece and Cyprus. And that's what unites us, and that's what makes us stronger. And as a community, we have to advocate to ensure that there is a solution for Cyprus, and that the government of Turkey does not continue to commit crimes by violating international law. What is your opinion about American government selling F-16 to Turkey, which was something that finally happened? The upgrade from the basic model to Viper, which is the most advanced. So what is your opinion on that? Do you think the American government did a mistake on this issue? I think the United States government made a vast mistake on this issue. The government of Turkey has shown time and time again that they are not a reliable ally. They violate airspace, they violate international laws on an almost daily basis. They continue to suppress the opposition voices in their own countries. Their jails are filled with people that have expressed their opposition to their government. So they are not a trusted ally. They like to play the political game, and I think the world would have been a safer place if the Republic of Turkey did not have the F-16s that they were given by the United States. Thank you very much. We're proud of you. Thank you so much. Thank you for having me. Ladies and gentlemen, welcome His Eminence along with our residents, the Evangelis, Ilias Karminis, along with Peter Nikas, Father Elamoras. A round of applause for our residents. Please allow room for the Excellency to pull up to the stage, please. Ladies and gentlemen, a round of applause for His Eminence for the invitation. Να πούμε όλοι μαζί το Πάτερ μας. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσε λύν σήμερα και άφησε λύν τα οφειλήματα ημών. Ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μίλησε με έγκληση μας εις πειρασμών,
αλλά ρίσε ημάς από το πονείο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Κυρί και αίκη τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Χριστέ ο Θεός ημών ευλόγησον την δόξαν και των πόσων των δούλων σου, ότι Άγιος η πάντοτε νίκαια οίκη στους αιώνας των αιώνων. Καλή όρεξη. Please remain standing for our national anthems from Kyrenia Opera under the direction of Konstantinos Giannoulis. We begin with the American national anthem first. Ladies and gentlemen, let me have your attention for Colonel, ο διοικητής των Ευζώνων, ο Ηλίας Ιβανής. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι, ο συνταγματάρχης Περσικού Ηλίας Καμπύρης, διοικητής της Προεδρικής Φρουράς. Για τα επόμενα λίγα λεπτά θα σας παρουσιάσω λίγα πράγματα για την Προεδρική Φρουρά. Η Προεδρική Φρουρά ιδρύθηκε την 12η Δεκεμβρίου του 1868. Κλείνει φέτος 156 χρόνια ιστορίας. Από την ίδρυσή της ονομάστηκε Άγημα. Έκτοτε έχει λάβει διάφορες ονομασίες, όπως Βασιλική Φρουρά, όπως Φρουρά του Μνημείου του Αγνώστου Στρατιώτη, Φρουρά του Προέδρου της Δημοκρατίας, Βασιλική Φρουρά, και από το 1974 και μετά από την αποκατάσταση της Δημοκρατίας ονομάζεται Προεδρική Φρουρά, τίτλο τον οποίο φέρει μέχρι και σήμερα. Αποστολή της Προεδρικής Φρουράς είναι η 24ωρη φύλαξη του μνημείου, τιμητική φύλαξη του Μνημείου του Αγνώστου Στρατιώτη κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Η φύλαξη
του Προεδρικού Μεγάρου, τη δυτική φύλαξη του Προεδρικού Μεγάρου, καθώς επίσης και της κεντρικής πύλης του στρατοπέδου. Υποδοχή αρχηγών ξένων κρατών, συμμετοχή σε εκδηλώσεις τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό, έχει την τιμή για την έπαρση και την υποστολή της σημαίας στον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης, κάθε Κυριακή και επίσημη αργία, καθώς επίσης και κάθε Κυριακή λαμβάνει χώρα η επίσημη αλλαγή της φρουράς από το στρατόπεδο στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτη. Η Προεδρική Φρουρά έχει στη στολοθήκη της 7 στολές. Η επίσημη, η στολή του αξιωματικού, η επίσημη ευζωνική στολή, η οποία φέρεται τις Κυριακές και στις επίσημες εκδηλώσεις, η κριτική στολή, η οποία φέρεται σε διάφορες εκδηλώσεις της Φρουράς και της Προεδρίας Δημοκρατίας, καθώς επίσης και στην ενσωμάτωση στη μάχη της Κρήτης, όπου εύζωνες φιλούν μαζί με τους κανονικούς σκοπούς και 2 Κρήτες, η ποντιακή στολή, η οποία φέρεται επίσης σε δραστηριότητες της Φρουράς στο εσωτερικό και το εξωτερικό, όπως επίσης και κατά τον εορτασμό της γεωνοκτονίας, την ημέρα μνήμης της γεωνοκτονίας των Ποντίων, όπου εύζωνες σκοποί φυλάνε μαζί με τους κανονικούς σκοπούς. Ο χειμερινός του Λαμάς, ο οποίος φέρεται καθημερινά κατά τη χειμερινή περίοδο και είναι πιστό αντίγραφο της στολής του Παύλου Μελά. Και ο θερινός του Λαμάς, ο οποίος φέρεται κατά τους θερινούς μήνες και είναι αντίγραφο της στολής της Μικρασιατικής Εκστρατείας. Πρόσφατα ενετάχθησαν στην στολοθήκη της Προεδρικής Φρουράς και η Θρακιώτικη στολή, καθώς επίσης και η Αιγαιοπελαγίτικη. Οι εύζωνες είναι οπλίτες θητείας και αυτή είναι η διαφορά με φρουρές άλλων κρατών. Είναι οπλίτες θητείας οι οποίοι εκτελούν την υποχρέωση που έχουν και απολύονται με την ολοκλήρωσή τους. Η εκπαίδευση των ευζώνων είναι επίπονη, είναι κουραστική, είναι σκληρή. Επιλέγονται από τα κέντρα τα οποία παρουσιάζονται και ονομάζονται εύζωνοι μετά από 6 εβδομάδες. Η εκπαίδευσή τους δεν σταματάει με την ονομασία τους ως εύζωνοι, συνεχίζεται καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας τους. Ολοκλήρωσα την παρουσίαση των στολών. Αυτό που θα ήθελα να σας πω επιπλέον είναι ότι κάθε χρώμα πάνω στη στολή έχει τη σημασία της. Το κόκκινο χρώμα αντιπροσωπεύει το αίμα των προγόνων μας που χάθηκαν στους αγώνες του έθνους. Το μαύρο είναι το χρώμα του πένθους. Το λευκό συμβολίζει την αγνότητα των αγώνων μας. Ενώ το γαλάζιο είναι το χρώμα του ουρανού και της θάλασσας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ladies and gentlemen, as you know, we call
call this the Mission Impossible. This event was put together along with a parade by 25 people, volunteers, that left their families and sacrificed time to make the parade tomorrow a success. Among those people, I don't know if the microphone went out. I want to thank our two co-chair people, Yannis Koumbakis, Dominique Kassana, our three treasurers, Dimitrios Pagouras, Christos Gournas, and Paul Kotronis. Our Executive Director, Georgia Gorgavanis, the New Jersey Committee, which the President, Panos Stavrianidis, headed along with Dimitris Gonias. Our Journal Committee, if you saw the journal, it's a beautiful journal. Peter Gerazounis, who's also the President of the race. Our Raffle Committee, Mr. Karakoulis, Mr. Eklesos, and Mr. Makropoulos. Give a round of applause. The Bowling Green event that rained on yesterday, but they worked very hard. Aris Kourkoumendis, Paul Kotronis, Nicholas Kostopoulos. Our Cultural Committee headed by Dominique Kassana, Sofia Stoumbaki. Our Public Relations Committee, headed by Dimitris Filios, Avgia Karsinu, Dimos Siorgis, who also headed the radio program. Our Redsoners, Peter Vlinas, undertook the task and did a great job. Give a round of applause. And tomorrow, very important, is the traffic control, headed by Paul Kotronis. Please listen to them. You're going to see them with jackets that say traffic control. I want all of you to rise for 1 second, please, for a moment of silence for one of our volunteers that we lost 2 months ago. That volunteer γνωστός σε όλους, ο Στέλιος Στoumbakis. May his memory be eternal, and he's represented here ably by Yannis Koumbakis and Sofia Stoumbaki, who are here working for the parade. And now let me bring back, I'm sure you're going to love this, Konstantinos Giannoudis and the Kyrenia Opera. Give him a round of applause.
χειροκρότημα για το Κερίνια Όπερα Κωνσταντίνος Γιαννούδης. Ladies and gentlemen, we're going to keep moving this so we can go home early. We received a proclamation from the governor of New York State sending our greetings for the 203rd anniversary of pre-independence. We have with us a member of the New York State Assembly, Michael Danousis, for a short greeting. Everyone, very happy to be joining you here tonight. Honored to be here. Tonight is actually very special for me. The parade tomorrow, because my parents, as many of you know, were refugees from Cyprus. So the fact that this parade is in 50 years commemorating the dark anniversary of the invasion is meaningful to me personally. So I'm very happy to be here today. I also represent tonight the New York State Legislature and the New York State Hellenic legislators. There's three state senators and 2 assembly members. Myself, Senator Gianaris, Senator Bernardis, Senator Skoufis, and Assemblyman Lamondis. And in addition to that, our Congresswoman Nicole Malliotakis. And now, of course, 3 of us, myself, Assemblyman Lamondis, and Nicole Malliotakis are Republicans. The other 3 are Democrats. And the reason I bring that up is even though politically we may not agree on many things, in fact, we might not agree on much of anything, but what unites us is Greece and Cyprus. That's what's important going forward. And one of the proudest moments I had in the Assembly was about 2 weeks ago when I introduced a resolution in the Assembly. Senator Gianaris introduced it at the same time in the Senate, and it was to commemorate the 50th dark anniversary of the invasion of Cyprus. We passed that resolution, and I am proud to be here tonight to announce it to you. And just so we know what we're up against, after we passed the resolution, about 2 days later, the New York State Senate, certain members that are on the Finance Committee, non-Greek, received a letter from the Turkish government, and it was from the Turkish Consul General, and they called the invasion a fabrication. They called the invasion a falsity, and they urged the members of the State Senate and of the Assembly not to support the resolution. I received the letter. At first I was angry and upset, and then after a while I got a bit excited because I had their response. Well, that letter never made its way to me. It never made its way to Senator Gianaris. They made sure to send that letter to elected officials, not of Greek descent, that didn't know how to respond because they thought that they could influence foreign policy. This is the battle that we're up against. With that being said, I am proud to be here tonight. We must fight for a free Cyprus. God bless you all. Look forward to more tomorrow. Thank you, Michael. Now you know he became a good politician because it took a long time. Thank you, Michael, and thank you for the adoption of the resolution. Before I get to Congressman Menendez, for brief remarks, we have with us the Supreme President of AHEPA, Savas Silikus. Savas brought his own fan club
HEPA, we have the Supreme President, we have the Executive Director, Rachel Bozaidis, we have the past President, George Voriadis, we have the legal counselor, Frank Ross, we have Jimmy Rosanidis, who came from Philadelphia. Anyone else here? Thank you very much. Ella Sama. Καλησπέρα σας. Ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω ο Κύπρος. Ζήτω ο ελληνισμός. Γερός και δυνατός εδώ στην Αμερική. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτόν τον γίγαντα, τον Φίλιππο τον Χριστοφορίδη, που ακόμα περιμένει μετά από 50 χρόνια να πάμε όλοι μαζί στην Κερίνια, ελεύθεροι. Γιορτάζουμε σήμερα 203 χρόνια ανεξαρτησίας, αν και πήρε 127 χρόνια για να πάρουμε τα σημερινά σύνορα της Ελλάδος. Αλλά το γιορτάζουμε γιατί περάσαμε από πολλά δεινά. Αλλά δεν μπορούμε να ξεχνάμε ότι ένα μεγάλο μέρος του ελληνισμού είναι ακόμα πληγωμένο, είναι ακόμα υποκατοχή. Και μην ξεχνάτε, αγαπητοί φίλοι, και αφού έχουμε και τον Υπουργό Άμυνας και τον Υπουργό Συγκοινωνιών εδώ και τον Αρχιεπίσκοπο μας, ότι η Κύπρος, αγαπητέ Υπουργέ, δεν κοίται μακρά. Το είπατε και στην Κύπρο. Και πρέπει αυτό να το εμπεδώσουμε. Γιατί εκεί αρχίζουν και τελειώνουν τα προβλήματα του ελληνισμού. Άρχισαν να επικίζουν την Αμόχωστο. Έχουν κάνει 3 εισβολές στην νεκρή ζώνη. Και εκεί πέρα θα τεστάρουν την Ελλάδα οι Τούρκοι. Αλλά όταν είμαστε μαζί, ενωμένοι, ο ελληνισμός ενωμένος, πάντα ανίκητος. Και όταν γιορτάζουμε αύριο αυτή τη μεγάλη στιγμή της έναρξης της Επαναστάσεως, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ακόμα ο ελληνισμός και η Ορθοδοξία βρίσκονται υπό καθημερινή απειλή. Και μην νομίζετε ότι επειδή οι Τούρκοι σταμάτησαν τις υπερπτήσεις στο Αιγαίο, σταμάτησαν να αμφισβητούν την κυριαρχία της Ελλάδος. Όχι, αγαπητοί φίλοι. Μακάρι να ήταν έτσι. Γι' αυτό πρέπει να παραμείνουμε όλοι μαζί, ενωμένοι. Γιατί όπως το Ισραήλ αυτή τη στιγμή δέχεται μια επίθεση και ο ελληνισμός ένα βράδυ, όπως λέει ο Ερντογάν, θα μπορέσει να έρθει ένα βράδυ. Αλλά όταν είμαστε όλοι μαζί, we're gonna kick some ass! Ladies and gentlemen, we're going to get the greetings out of the way, and then after dinner we're going to get a few things to be done. Before I bring one of our speakers, which is Congressman Menendez, I wanted to bring someone here who was very helpful to us from the beginning, and that's John Matsimatidis, who's Chairman Emeritus of this parade. Just, John, if you'll come out and just say a short greeting for everyone. Ladies and gentlemen, welcome. How high you want to go, John Matsimatidis, who made WABC Radio #1. And that's Ernie Anastas next to him. Ernie, thank you for being here.
We always were involved in American media, but in our hearts, we always remember we are Greek, and we have Greek blood. And I've told people many times, anytime I go to Greece, I have tears in my eyes when I hear Greek music. And I was born on the island of Mykonos, and I told the Minister of Defense, make sure you protect Mykonos. Right? Thank you, John. Γεια σας, καλησπέρα σας. Σύντομη Ελλάς. I am so delighted to be here with my dear friend John. You know, John and I go back 45 years in New York City. And with his lovely wife Margot and his beautiful family, we're happy to be here tonight. And my sweet wife Calliope, who's over here. Thank you very much, Kelly, for being such a beautiful wife. I think for so many years, being on television and now on WABC Radio, which is #1, by the way, congratulations in New York City. I have always been proud of my Greek heritage. And when people would see my name, Ernie Anastas, and they would ask me, you are Greek, aren't you? And I say, absolutely I'm Greek, and I'm very proud of it. So we won't take much time here tonight. We have a beautiful parade tomorrow. It's going to be streaming on WABC Radio, and also you'll be seeing it on video. But I want to wish you all Υγεία και χαρά. And I thank you, Your Eminence, for being here tonight, because you are such a leader for us, and we honor you and our church and our children and our family. Thank you very much. Γεια σας, everybody. Okay, have a wonderful night. Thank you, guys. And I do want to thank His Eminence, Archbishop Epiphanius, for being here tonight, because our church is the glue that keeps our people together. Thank you so much, and thank you, Your Eminence. Thank you, everybody. Have a wonderful night. Round of applause for John and Ernie, WABC. And of course, things would not be getting done there if it wasn't for Evgenia Piper. Where's Evgenia? Evgenia, take a round of applause. So, before we get to dinner in 5 minutes, I have someone very special here tonight. And that is the young congressman from New Jersey, Robert Menendez Jr. I don't have to tell you what the name Menendez means to all heavens. The name Menendez means a fighter and a champion for Hellenic values and Hellenic ideals. This young man is a congressman and he's going to go places. Εμείς οι Έλληνες έχουμε φιλότιμο. Δεν ξεχνάμε ποτέ το όνομα Menendez. Ladies and gentlemen, welcome Congressman Robert Menendez Jr. Thank you, Philip, for your years of friendship and for that introduction. And thank you all for inviting me to tonight's celebration and for all the incredible work that you do. As we gather here tonight reflecting on the journey of Greece towards freedom, I am reminded of the enduring spirit and resilience of the Greek people. Greek Americans have overcome incredible challenges to attain success here in the United States. But communities like those in New Jersey's 8th Congressional District that I represent welcome Greek families, becoming beacons of hope and opportunity for immigrants who in turn strengthen our nation with their ingenuity and incredible contributions. And to describe the Greek American community as family is not mere hyperbole. I literally grew up with this community, and I celebrate this Greek Independence Day not only as a member of your family, but because it is important to world history, especially in this moment. Greece and the United States have a powerful bond of friendship that has lasted more than 2 centuries. And similarly, the bond of friendship between my family and this community has been one that I have known and cherished my entire life. The Greek influence on America is undeniable,
It's woven into the foundation of our Constitution and our system of government, into our philosophy and art. Ours is a bond forged in shared values and democratic principles that has only grown stronger since the United States first supported Greece's fight for freedom against enslavement by the Ottoman Empire 203 years ago. That fight for freedom is part of our collective DNA. And tonight, we also commemorate the 50th anniversary of Turkey's invasion of Cyprus, remembering the officers who sacrificed their lives and the families who suffered great losses and continue to face persecution in northern Cyprus. I have been to Cyprus. I have seen the barbed wires, the occupation soldiers, the Turkish flags carved into the mountainside. I've been there with Cypriot Americans like my friend Tasso Zambas and so many others whose families were forced from their ancestral homes. And while they found a place here in America to start their American journey, like my grandparents did when they left Cuba, they never stopped believing that one day they would get to go home. Cyprus is a miracle. It has not let Turkey's invasion and 50 years of forced division cripple it. Instead, it has become an economically robust country, an EU member on the verge of once again holding the EU presidency, a US strategic partner, and so much more. But I remain deeply concerned by Turkish aggression and challenges to Greece and Cyprus's sovereignty and maritime rights. And as we look to the future, I am committed to supporting their sovereignty and territorial integrity and to fighting for Cyprus's reunification. We must stand with Greece, Cyprus, and their people, and support their right to live in peace without constant fear of aggression. And we must recommit ourselves to defending democracy and the rule of law from the Atlantic to the Aegean and beyond. On this Greek Independence Day, let us not just celebrate the values we share and the deep ties that connect our people and our nations, but recommit ourselves to the struggle to ensure that our families and the people of Cyprus know that the heroes of 1821 and their cries of freedom or death have never been forgotten. And let this be the message we deliver on this dark anniversary. We will not forget, and we will never let the world forget what occurred 50 years ago. We will continue to work for however long it takes to ensure that freedom is once again celebrated throughout the entire island of Cyprus. My friends, the work remains, the fight continues, and we will never waver until we are victorious. Thank you all so much. Ladies and gentlemen, as you know, we have 3 Grand Marshals for the parade tomorrow, Your Eminence. We have the honor of having the Defense Minister of Greece, Mr. Nikolaos Tendios. We have a representative from Cyprus, the Minister, His Excellency Mr. Mandiadis. And the Super Bowl champions, member of the Super Bowl champions, Yorgos Karabaftis. Because of an emergency, His Excellency Mr. Tendios has to leave early, so we want to present him the Grand Marshal Award now, and to hear him speak, and then we will have dinner and go to the program. Ladies and gentlemen, please give me your attention, and let us welcome His Excellency, the Minister of Defense. There's no more appropriate person to be here with us tonight than His Excellency, Mr. Tendios. You all remember him. You all remember him as a foreign minister and how proud he has made us feel time and time again. It is an honor
ladies and gentlemen, to present to you His Excellency Nikolaos Dentis. May I assume that as the Minister of Defense of Greece, I should address you in Greek? You would prefer English? Well, I can translate. Your Eminence, Σεβασμιότατε, είναι μεγάλη μου χαρά και μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι απόψε εδώ μαζί σας. Γιορτάζουμε δύο επετείους, θυμόμαστε δύο επετείους, ένα θρίαμβο του ελληνισμού και μια τραγωδία του ελληνισμού. Ο θρίαμβος του ελληνισμού είναι η Επανάσταση του 1821, η 25η Μαρτίου. Η τραγωδία του ελληνισμού είναι η εισβολή στην Κύπρο και η τουρκική κατοχή. Στη μακρά μας ιστορία, ο ελληνισμός έχει ζήσει και θριάμβους και τραγωδίες. Και είναι η υποχρέωσή μας, στη μνήμη των προγόνων μας, και να θυμόμαστε, και να τιμάμε, και να επιμένουμε. Προηγουμένως, ο συνταγματάρχης διοικητής της Προεδρικής Φρουράς σας εξήγησε μερικούς από τους συμβολισμούς της Ευζωνικής στολής. Θα σας πω έναν ακόμη. Εάν προσέξατε, το τσαρούχι από κάτω έχει σιδερένια καρφιά. Και αυτά τα σιδερένια καρφιά θα τα ακούσετε αύριο στην παρέλαση, σε έναν ιδιαίτερο βηματισμό που έχει η Προεδρική Φρουρά. Όταν ρώτησα εδώ και χρόνια γιατί έχουν αυτό το ειδικό βήμα και αυτόν τον ειδικό ήχο που κάνει το μεταλλικό καρφί όταν ακουμπάει το έδαφος, η απάντηση που πήρα ήταν για να ακούνε οι πρόγονοι. Οι πρόγονοι λοιπόν αυτοί θα ακούσουν αύριο και θα είναι περήφανοι για σας και ό,τι κάνετε για την Ελλάδα και την Κύπρο. Σας ευχαριστώ θερμά. Your Eminence, if you join me. Ladies and gentlemen, our Grand Marshal. I would like to explain why this is the last time you will see me on this occasion. As you understand, this is a great honor for me, and I would have loved to be here tomorrow with you. That's the reason I came. Unfortunately, as you all know, there's a developing situation between Iran and Israel in our region. I'm always saying in my speeches that Greece is not blessed with a position in geography as Luxembourg. We are in a
place where crises happen again and again. And taking into account my portfolio, I have to address the Security Council of Greece tomorrow afternoon at 6 o'clock. So I have to board the plane immediately after this. But may I please wish you all the best and tell you how proud the motherland is for you. Thank you so much. We want to wish the Minister success in his meeting and safe travels back to Greece. So now we're going to resume the dinner, and we will come back with the greetings from the members of the Parliament of Greece, and plus our other two Grand Marshals that are here with us. Constantino. While dinner is being served, you can hear some music. These are all members of the Parliament. They took a long trip to be here with us. And last but not least, member of the European Parliament, former Minister Evangelos Neymarakis is here with us. Ladies and gentlemen, a round of applause for the members of the Parliament. A beautiful stunning picture from Christiana Vassiliou prepared on behalf of the parade committee
Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, εκλεγμένοι συνάδελφοι στο Κοινοβούλιο, κύριε Ευρωβουλευτέ Μεϊμαράκη, κυρίες και κύριοι, είμαι ιδιαίτερα υπερήφανος που βρίσκομαι απόψε κοντά σας, εκπροσωπώντας τη Βουλή των Ελλήνων, ανάμεσα σε Έλληνες που έχουν δουλέψει σκληρά, έχουν πετύχει και αποτελούν πολύ συχνά τον τρίαδρο επικοινωνίας της μητέρας πατρίδας με κεντρικούς φορείς αλλά και ισχυρά πρόσωπα εδώ στις ΗΠΑ. Κυρίες και κύριοι, η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια βίωσε μια μεγάλη οικονομική κρίση, στην οποία δεν αποφύγαμε έντονες κοινωνικές και πολιτικές αναταράξεις. Σε όλο αυτό το διάστημα όμως ούτε μία στιγμή δεν διαταράχθηκε η μακροχρόνια σχέση με τις ΗΠΑ. Η στρατηγική σχέση μάλιστα μεταξύ Ελλάδος και ΗΠΑ έχει στον βασικό της πυρήνα όλους εσάς, την ομογένεια. Τα τελευταία χρόνια η Ελλάδα έχει επιστρέψει σε ρυθμούς ανάπτυξης, είναι μια χώρα ελκυστική για επενδύσεις και αυτό οφείλεται σε πολύ μεγάλο βαθμό σε εσάς. Έπρεπε λοιπόν το ελληνικό κράτος, και ήταν αυτονόητο, να διορθώσει μια μεγάλη αδικία που αφορά εσάς, τους Έλληνες της Διασποράς. Πριν από μερικούς μήνες ψηφίσαμε στη Βουλή να έχετε όλοι εσείς την δυνατότητα να συμμετέχετε στις εκλογές μέσω της επιστολικής ψήφου. Πλέον δεν είναι αναγκαίο να έρθετε στην Ελλάδα ή να επισκεφτείτε την ελληνική πρεσβεία. Είναι πολύ σημαντικό να ακουστεί η δική σας φωνή, δυνατά. Και είναι σημαντικό για τη λειτουργία της δημοκρατίας. Προσωπικά πιστεύω ότι πρέπει να ακούμε εσάς, τους Έλληνες Διασποράς. Εσείς έχετε τη δυνατότητα να βλέπετε τα πράγματα με μεγαλύτερη καθαρότητα και ευδικρισία. Για να ενισχύσουμε λοιπόν τη δυναμική των πολιτικών αποφάσεων στην Ελλάδα, που θα την οδηγήσουν σε ένα καλύτερο μέλλον για να προχωρήσει η πατρίδα μας σε αποφάσεις που άλλες χώρες είχαν πάρει εδώ και πολλά χρόνια. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, όπως ακούσατε και προηγουμένως από τον Υπουργό Άμυνας, τον κύριο Δένδια, η Ελλάδα βρίσκεται στο επίκεντρο μιας γεωγραφικής περιοχής που τα τελευταία χρόνια οι εντάσεις έχουν αυξηθεί δραματικά. Έχουμε τον πόλεμο στη Γάζα, έχουμε τους συνεχιζόμενους πολέμους στη Συρία και στη Λιβύη, έχουμε την ρωσική εισβολή στην Ουκρανία και πριν από λίγες ώρες έχουμε την κλιμάκωση της έντασης στη Μέση Ανατολή. Η Ελλάδα ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ αποτελούνται παράγοντας σταθερότητας, ειρήνης και ασφάλειας στην ευρύτερη περιοχή. Αυτό θέλω να επισημάνω, διότι η πολιτική σταθερότητα στην Ελλάδα έχει ιδιαίτερη σημασία, ταυτόχρονα όμως έχει σημασία η συνεννόηση, η συζήτηση, αλλά και η ανταλλαγή απόψεων με την ομογένεια. Παράλληλα, μην ξεχνάμε, δίπλα μας έχουμε μια Τουρκία, η οποία συχνά είναι προκλητική και αναθεωρητική απέναντι και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Φέτος, όπως τονίστηκε, συμπληρώνονται 50 χρόνια από την παράνομη εισβολή και κατοχή στη Μεγαλόνησο. 50 χρόνια μιας εθνικής τραγωδίας που συνεχίζει να μας πονά ακόμη. Είναι εθνικό μας χρέος να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Είναι εθνικό μας χρέος να ενημερώσουμε τις επόμενες γενναίες. Είναι εθνικό μας χρέος να διατηρήσουμε τη μνήμη ζωντανή. Είναι τέλος εθνικό μας χρέος να βρούμε μια βιώσιμη λύση, λειτουργική λύση με βάση το διεθνές δίκαιο, το ευρωπαϊκό κεκτημένο και τις αποφάσεις του Συμβουλίου των Ευρωπαίων Εθνών. Το σύνθημα «Δεν ξεχνώ σήμερα» είναι πιο επίκαιρο από ποτέ.
Vasilis Kondouzomanis, Vasili, can you come up, please? Και ο Βασίλης Καρατζής και Γιώργος Καρατζής. Ο κύριος Γιώργος Καρατζής και ο κύριος Βασίλης Κοντouzomanis. Ένα χειρουργότημα. Now, ladies and gentlemen, let me have your attention. I'm going to give αρχίζω από τον κύριο Μεϊμεράκη 2 λεπτά και θα σταματάει ο καθένας. 2 λεπτά χαιρετισμών. Είναι αναγκαίο να ξέρουμε να είμαστε περήφανοι για τους βουλευτές μας. Κύριε Μεϊμεράκη, αρχίζω από σένα. Με πολύ χαρά βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας ξανά. Να γιορτάσουμε την 25η Μαρτίου και να δούμε ότι η ελληνική καρδιά χτυπάει στη μεγαλύτερη πόλη του κόσμου για την αυριανή μας εκδήλωση. Χάρη σε εσάς! Είμαστε πολύ περήφανοι για εσάς, γιατί έχετε κατακτήσει την αμερικανική κοινωνία. Γιατί παρότι είμαστε μια μικρή πληθυσμιακά χώρα, η επιρροή σας είναι τεράστια. Γιατί είσαστε δημιουργικοί, γιατί είσαστε εργατικοί, γιατί έχετε επιχειρηματικό δαιμόνιο. Και σήμερα βλέπω ανθρώπους που είναι πρόεδροι μεγάλων εταιριών, CEO μεγάλων εταιριών, επιστήμονες, γιατροί, δικηγόροι και άνθρωποι οι οποίοι είναι καλλιεργημένοι μέσα στην αμερικανική κοινωνία και δείχνουν τι μπορεί να κάνει η Ελλάδα όταν όλοι μαζί εργαζόμαστε για το καλό της χώρας. Είμαστε σε μια δύσκολη περίοδο και δυστυχώς σήμερα μάλλον δυσκολεύουν ακόμα περισσότερο τα πράγματα. Όμως εμείς αγωνιζόμαστε για αρχές, αξίες, ελευθερία και δημοκρατία. Και όλοι αυτοί που θέλουν να χαλάσουν τον δυτικό τρόπο ζωής θα μας βρουν μπροστά τους. Θα σηκωθούμε από τον καναπέ μας και θα ξαναδώσουμε τη μάχη. Και θα πάμε όλοι μαζί μπροστά για την Ελλάδα, για την δημοκρατία, για την ελευθερία και να αφήσουμε κανένα. Χρόνια πολλά! Ένα λεπτό. Αρχίζω από τον κύριο Φόρτοα. Θα δώσουμε ένα λεπτό στον κάθε βουλευτή. Διότι είμαστε περήφανοι αυτού. Φίλες και φίλοι, Ελληνίδες, Έλληνες, είμαι βαθύτατα συγκινημένος και απόψε μου δίνεται μια πολύ μεγάλη χαρά να είμαι ανάμεσά σας και ανάμεσα στους Έλληνες της ευρύτερης διασποράς, οι οποίοι δίνουν τον αγώνα εδώ στις ΗΠΑ, στη Νέα Υόρκη και με το παράδειγμά τους μας κάνουν περήφανους και στη μητέρα πατρίδα. Με πολύ μεγάλη χαρά και με την Εκκλησία και με τα σχολεία, αλλά και με τις κοινότητες, χέρι-χέρι, μπορούμε να κάνουμε και ακόμα περισσότερα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, μιας και απόψε, αλλά και με την αυριανή μέρα, θα ζήσουμε στιγμές συγκινητικές. Ζήτω η μητέρα πατρίδα, ζήτω η Ελλάδα. Να είστε καλά. Θεόφιλος Ξανθόπουλος. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Θέλω να σας ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου για την ευκαιρία που μου δώσατε να ζήσω μαζί σας αυτή την εμπειρία. Το να γιορτάζει την 25η Μαρτίου, που είναι η εξαρχική πράξη γέννησης της σύγχρονης Ελλάδας, στην κυρίως Ελλάδα είναι διαφορετικό από ό,τι να την γιορτάζεις εδώ, στην ξενιτιά με την ομογένεια. Μας εξοπλίσατε με κουράγιο, με θάρρος και κυρίως με ευθύνη να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα που έχετε με τον βέλτιστο τρόπο,
και την εμπειρία και τη γνώση που μας δώσατε τις μέρες αυτές να την εξουσιώσουμε σε πράξη. Να είστε καλά, να συνεχίζετε και να μπορέσουμε και τις επόμενες χρονιές να πούμε ζήτω η Ελλάδα, ζήτω 25η Μαρτίου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ιβένα Αποστολάκη. Καλησπέρα, αγαπητοί συμπατριώτες και συμπατριώτισσες. Η καρδιά της Ελλάδας απόψε χτυπάει εδώ, στο γήινο της Νέας Υόρκης, με όλους εσάς που είστε η δύναμή της. Φίλες και φίλοι, ο Οδυσσέας Ελίτης στο Άξιον Εστί ζητάει να μην λησμονάνε τη χώρα του. Και είστε εσείς, αυτή η δύναμη της Ελλάδας, που σε πολύ δύσκολες στιγμές του έθνους μας βοηθήσατε για να μην ξεχαστεί η δικαιοσύνη. Και είστε εσείς που θα συνεχίζετε στα πολλά ανοιχτά μέτωπα με την προστιθέμενη αξία σας να δίνετε δύναμη στον ελληνισμό. Αύριο η 5η Λεωφόρος θα γεμίσει η Ελλάδα για να θυμίζει το μέγεθος της χώρας, το μεγαλείο της χώρας και το συνεχιζόμενο αγώνα της για τη δίκαιη και βιώσιμη επίλυση του κυπριακού προβλήματος, για να μην ξεχαστεί η παράνομη τουρκική κατοχή και για να πάμε κάποια στιγμή, όπως υπόθηκε, όλοι μαζί στην Κερίνια. Χρόνια πολλά, ζήτω η Ελλάδα, ζήτω το έθνος. Ευχαριστώ πολύ, Μαργαρίτα Φρούδα. Τότε πάμε παρακάτω. Νίνα Κασιμάτη, γνωστή στην Ομογένεια. Αγαπημένοι συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, όταν είχα έρθει το 2008 πρώτη φορά στην παρέλαση της 25ης Μαρτίου της ελληνικής ομογένειας στη Νέα Υόρκη, είπα εδώ θα επανέρχομαι και θα επανέρχομαι. Πριν από ένα μήνα που ήμουν στη Νέα Υόρκη και πήγα στην Πανεπιστημιακή, με καλέσατε ξανά και είμαι σήμερα εδώ. Είναι τεράστια η συγκίνηση, είναι τεράστια η χαρά, είναι τεράστια η υπερηφάνεια να είμαι ανάμεσά σας, γιατί εσείς εκπροσωπείτε τη βαθιά Ελλάδα, τον οικουμενικό ελληνισμό, που προκόβει και που αναδεικνύει το μέγεθος της χώρας μας στα πέρατα της οικουμένης και εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι μια πολύ μεγάλη γιορτή η αυριανή. Είναι μια γιορτή που θυμίζει το φρόνημα του ελληνισμού για αντίσταση και ελευθερία και ταυτόχρονα με την επέτειο τη θλιβερή της 50ης επετείου από την τουρκική εισβολή και κατοχή, την παράνομη τουρκική εισβολή και κατοχή, θυμόμαστε όσα δεν πρέπει να ξεχνάμε ποτέ. Τις παρανομίες στη διεθνή κοινότητα που πρέπει να ακριβώς να μην τηρεί 2 μέτρα και 2 σταθμά απέναντι σε αυτή την ανοιχτή πληγή του ελληνισμού. Η τρίτη ελληνική δημοκρατία που γιορτάζει φέτος τα 50 χρόνια της είναι την προγεννημένη. Και ο ελληνισμός της Νέας Υόρκης αυτό το διατρανώνει σε όλο τον κόσμο. Είμαστε υπερήφανοι για σας. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω το έθνος, ζήτω ο ελληνισμός. Χρόνια πολλά. Ένα δημόσιο κόλλημα για όλους τους βουλευτές. A round of applause for our members of the panel. I wanted to recognize and with us a very famous journalist, Mr. Afias, who is take a round of applause. Mr. Afias. And now I'm moving to the honorary Grand Marshals. As you know, before I bring the other 2 Grand Marshals at the end, our honorary Grand Marshals are 2. The first one is the Mayor of Heels.
Mrs. Χρυσάφης. Dr. Ioanni Manafis, please. Let me have your attention, please. Σεβαστέ πατέρα της Χριστιανοσύνης και του Ελληνισμού, Φόρε, κύριε Υπουργέ, κύριε Αντιπρόεδρε του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, κύριοι βουλευτές, ομογενειακοί παράγοντες, είπα του χριστιανισμού και του ελληνισμού, γιατί η γιορτή είναι διπλή. Είναι η ελευθερία της πατρίδας μας και είναι και η χριστιανοσύνη, που αυτά τα δύο πάνε μαζί. Δεν πάει μόνο το ένα με το άλλο. Και ότι είμαστε σήμερα ελεύθεροι είναι γιατί πάντα πήγαιναν μαζί. Είναι μεγάλη τιμή για την αυτοδιοίκηση της Ελλάδος, μιλώντας σαν εκπρόσωπός της και εκπροσωπώντας και τον πρόεδρο της Κεντρικής Ένωσης Δήμων και Κοινοτήτων, τον Λάζαρο τον Κυρίζογλου, ο οποίος σας στέλνει μαζί με όλο το Διοικητικό Συμβούλιο τους πατριωτικούς χαιρετισμούς του. Συγχρόνως σας μιλώ με ευγνωμοσύνη από όλους τους χιώτες, που σήμερα είναι μια μεγάλη τιμή και μια αναγνώριση της προσπάθειας όλων των χιωτών, και το λέω αυτό, κύριε Χριστοφέρ, γιατί δυστυχώς εκτός από τις δύο μεγάλες γιορτές έχουμε και τα 50 χρόνια της τουρκικής εισβολής, έχουμε το δέξευνο της Κύπρου, συγχρόνως όμως έχουμε και τη δημιουργία της Ιακής Ομοσπονδίας. Μιας Ομοσπονδίας που γεννήθηκε ακριβώς λόγω της τουρκικής εισβολής και λόγω της εξόδου του χώρα στο Αιγαίο. Γι' αυτό εσείς θα είστε πάντα οι εγγυητές της ελευθερίας της χώρας μας και θα είστε και οι εγγυητές να κλείσει αύριο η πληγή της Κύπρου που έχει ανοίξει και κρατά 50 χρόνια. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε μέχρι και ο τελευταίος αγνοούμενος της Κύπρου να πάει και στην Κύπρο και να γίνει εκεί το Χρυσάγιο. Δεν θα πρέπει να ξεχάσουμε. Σας ευχαριστώ. Όντως δεν θα μου επιτρέψεις να σου δώσω κάτι που θα ήταν μεγάλη τιμή για τον Γιώργο τον Λιβανό, που μαζί ξεκινήσατε το λόγο. Για την Ελλάδα θα μου επιτρέψεις να σου δώσω τη σημαία του Δήμου της Κύπρου. Θα ήταν επιθυμία του Γιώργου του Λιβανού, του Δήμου της Αγάπη, του Μαρινάκη, του Αρνηρού, του Σκουρού και όλων των χείων που ξεκινήσατε αυτό το μεγάλο αγώνα. Μαζί με όλους όσους παραβρίσκονται εδώ, εννοείται ότι ο Αρχιεπίσκοπος είναι και Αρχιεπίσκοπος μας.
θερμό χειροκρότημα για τον Δήμαρχο Χίου. Ευχαριστούμε τον Δημήτρη Γωνιά. Ladies and gentlemen, as you know, the other honorary Grand Marshal was the mayor of Χιμάρα. Χιμάρα, Northern Ήπειρος. And I want you to know that this is a crime. He won the election and the Albanian government immediately put him in jail. This is a violation of human rights, a violation of all United Nations resolutions, and Mr. Beleris is now in jail. We were expecting his son to be here, Petros Beleris, but even to make it further more difficult, our embassy, the United States Embassy, did not issue a visa for him to come. So we will honor him tomorrow, along with the mayor of Chios, who will be the mayor of Himara. Before I move to the final presentation of the other two Grand Marshals, which is the representative of Nikos Christodoulidis, the president of Cyprus, who wanted to be with us, and also Yorgos Kallaftis, I want to make sure we recognize everyone that is here tonight and to thank them for their support. Your Eminence, I'm not sure I recognized everyone, but correct me if I didn't. I know we have the Ambassador of Greece to the United Nations, Mr. Michael Sikeris. We have the Consul General of Greece, Mr. Konstantinos Konstantinou, and I'm sure you all know the great job that he's doing, an unbelievable job, and I'm sorry he's not here to hear me say that. Please relay my message to Dino, and we thank Dino for everything he does for our community. Also with us we have Ambassador Theodora Konstantinou, who came from Cyprus, in charge of the overseas Cypriot. Also the Consul General of Cyprus, Mr. Michalis Firilas, who I'm sure is more anxious than anyone else because his family is in Israel and Israel is under attack. I also wanted to recognize that with us is Mrs. Christopoulou, who's also a candidate for the European Council, European Parliament. So, to introduce our next Grand Marshal, George Kallaftis, I want to bring the co-chairman of the parade, Mr. Yannis Sloubakis. Yanni? Your Eminence, Archbishop of Diosporos, distinguished guests, I have the great honor to present one of our Grand Marshals, George Kallaftis, a young man who today they thought was my son when we went shopping, by the way. He was born and raised in Greece and immigrated to the United States in 2014, where he attended and graduated from Purdue University. He excelled in business and football. He grew up to live the American dream through hard work, dedication, and commitment. In 2022, George was selected in the first round of the NFL draft by the Kansas City Chiefs and is the first Greek-born athlete to win a Super Bowl.
ναύτες. My fellow Greek Americans, I am honored and humbled to be Grand Marshal of the largest Greek Independence Day parade in the United States. I would first like to thank Yannis Tourbakis and the entire parade committee for bestowing this great honor on me and organizing this amazing event. It is indeed a great pleasure to participate in this event that reminds us all Greeks of what great things we can achieve when we come together, not only today, but throughout history. We owe so much to our ancestors for the fights they went through to get us where we are today. And much like our fellow Americans, we stand by democracy and liberty, as well as remembering that Greeks united can achieve great success. In closing, I would like to mention, σας περιμένουμε στη Μέση Λεωφόρο με τις σημαίες του ψηλά. Ζήτω Ελλάς. Ευχαριστώ πολύ. Thank you, Yorgo. You made us proud. George came to America at the age of 14. Like all of you and all of us and all of our children and grandchildren, he worked very hard. He graduated Purdue University, and he was the first-round draft choice, and today he stands tall as a two-time Super Bowl champion. Last but not least, the theme of our parade is the illegal, brutal invasion of Cyprus 50 years. We invited the President of the Republic to be with us. We tried to get an invitation from the White House so he can be here with us. You all know that the President graduated from Queens College in New York. He loves all of you, but he sent with him one of his advisors, one of his ministers, who will act as a Grand Marshal. Ladies and gentlemen, welcome Alexis Lafiadis, the next Grand Marshal. Είναι μεγάλη συγκίνηση, η περηφάνεια και η τιμή που αισθάνομαι ως πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας για την απόφαση της Επιτροπής Παρελάσεως να αφιερώσει τη φετινή μεγαλειώδη παρέλαση για την επέτειο της ελληνικής παλιγενεσίας του 1821 στον αγώνα της μαρτυρικής μας πατρίδας, της Κύπρου μας, για ελευθερία και δικαίωση. Αποτελεί μεγάλη τιμή για μένα επίσης η πρόσκληση απευθύνων χαιρετισμών στην απόψινή εκδήλωση, χαιρετίζοντας τη δυναμική, δραστήρια και πιστή στον πολιτισμό, την ιστορία και τις αξίες μας ελληνική ομογένεια. Ελληνίδες και Έλληνες, αυτές τις μέρες η ομογένεια της μίζωνος Νέας Υόρκης τιμά καθηκόντως το θρυλικό έπος της Επανάστασης των Ελλήνων
δεν είναι καθόλου κοινότυπο να υπενθυμίσουμε κάθε φορά ότι το 1821 αποτελεί σταθμό όχι μόνο της ελληνικής ιστορίας, αλλά και της ιστορίας ολόκληρης της Ευρώπης. Η απόφαση των Ραϊάδων για 400 χρόνια Ελλήνων για ξεσηκωμό, αντίσταση και αγώνα ενάντια στο πανίσχυρο και πολυπληθή Οθωμανικό στρατό συγκλώνησε και συνεπήρε όλη την Ευρώπη και αποτέλεσε σημείο αναφοράς. Ο εθνικός ξεσηκωμός βγήκε κατευθείαν μέσα από τη ψυχή του υπόδουλου γένους. Ήταν ένας αγώνας που άρχισε να πληρώνεται και να στεριώνει έξω από τη Μητροπολιτική Ελλάδα, όπως αναδεικνύει το παράδειγμα του τρανού οραματιστή της ελευθερίας Ρίνα Φεραίρου στις ελληνικές παροικίες του εξωτερικού, όπου είχε προηγηθεί καλλιέργεια του ελληνικού διαφωτισμού και η άνθηση του φιλελληνισμού. Είναι αλήθεια ότι η ψυχή των Ελλήνων κρατήθηκε ζωντανή και ακλόνητη, ανάμεσα σε άλλα χάρη στο ζήλο και τον κρυφό αγώνα ταπεινών παπάδων και μοναχών, οι οποίοι μάθαιναν τα ελληνόπουλα γράμματα, θρησκεία και ιστορία στην προσπάθεια για εθνική και θρησκευτική επιβίωση. Καθόλου σχετική είναι η περίπτωση του Εθνεγεύτη και της Αποστόλου ιερομάρτυρα μοναχού Κοσμάτου Ετωλού, του φωτιστή των σκλάβων, ο οποίος άλωσε την τουρκοκρατούμενη Ελλάδα κηρύττοντας στους υπόδειγους Ραϊάδες τον Λόγο του Θεού, συντελώντας στην εθνική και πνευματική αφύπνιση του γένους. Τα κατορθώματα των πρακτηγών και των ηρώων της Επανάστασης έγιναν θρύλοι και τα ονόματά τους συγκαταλέγονται στους βαθύπλωτους τόμους με τα ονόματα των ηρωικών πεσόντων και αγωνισαμένων του έθνους. Τα ονόματα τους βρίσκονται δίπλα από εκείνα των μεγάλων πολεμιστών της αρχαιότητας, των ελληνιστικών χρόνων, του Βυζαντίου, της νεότερης και σύγχρονης ιστορία μας, για να μας υπενθυμίσουν πάντοτε την άρρηκτη ιστορική συνέχεια του έθνους. Κολοκοτρώνης, Μακρυγιάννης, Νικηταράς, Ανδρούτσος, Πότσαρης, Πουρκουλίνα και τόσοι άλλοι αμέτρητοι και σπουδαίοι αποτελούν αθάνατα παραδείγματα ηρωισμού και θυσιαστικής προσφοράς στην πατρίδα, ακριβώς δίπλα στο όνομα του σπουδαίου και άξιου κυβερνήτη της Ελλάδας, Ιωάννη Καποδίστρια. Φίλες και φίλοι, η Ελλάδα υπήρξε ανέκαθεν ο πόθος και ο καημός των Ελλήνων της διασποράς, των Ελλήνων όπου γης. Έτσι και η πατρίδα μας δεν θα μπορούσε ποτέ να μείνει αμέτωχη στα εθνικά καλέσματα, που βαλούμε με αισθήματα αστήρευτης περηφάνειας. Το γεγονός ότι η Κύπρος κατέχει την πρώτη θέση ανάμεσα σε όλους τους Έλληνες της διασποράς από πλευράς συμμετοχής στους εθνικούς αγώνες. Χαρακτηριστικό είναι επίσης το γεγονός ότι ο αγώνας των Κυπρίων του 55-59 ενάντια στην αγγλική αυτοκρατία και με στόχο την ένωση με την Ελλάδα υπήρξε θεμελιακά συνδεδεμένος με το μάχο υπερπίστεως της πατρίδας του 21. Σήμερα η Κυπριακή Δημοκρατία, έχοντας πάντα ως πρότυπο και φάρο οδηγό τους ιστορικούς εθνικούς αγώνες, δηλώνει παρούσα σε κάθε προσπάθεια, σε κάθε αγώνα για δικαίωση του τόπου μας μέχρι τον τερματισμό της κατοχής και την επανένωση της Κύπρου. Ειδικά φέτος, με τη συμπλήρωση μισού αιώνα από την τουρκική εισβολή του 1974, ο αγώνας μας αποκτά επιπρόσθετη σημασία και δυναμική. Οφείλουμε να εργαστούμε με κάθε τρόπο για αύξηση του αδιεξόδου, για επανέναρξη των συνομιλιών, για επανεργοποίηση της ελευθερικής διαδικασίας. Οι άοπτες προσπάθειες μας και οι συντονισμένοι μας χειρισμοί σε άμεση επικοινωνία και απρόσκοπτη επαφή με την ελληνική κυβέρνηση είχαν ως αποτέλεσμα να επανεκκινήσουμε το ενδιαφέρον της διεθνούς κοινότητας για το Κυπριακό, πετυχαίνοντας τον διορισμό προσωπικής απεσταλμένης του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών. Λύση του Κυπριακού στη φάση της ζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας με πολιτική ισότητα
όπως περιγράφεται στα ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών, στις συγκλήσεις που έχουν καταγραφεί μέχρι σήμερα και στο ευρωπαϊκό κεκτημένο, αποτελούν τη μοναδική βάση και τους πυλώνες της προσπάθειάς μας. Οτιδήποτε άλλο δεν θα μπορούσε να μας βρει ποτέ σύμφωνους ή υποστηρικτές. Από την άλλη, η εκτιλισσόμενη κρίση στην άμεση γειτονιά μας, στη Μέση Ανατολή και ο πόλεμος στη Γάζα έχουν επανατοποθετήσει την Κύπρο στην διεθνή σκακέρα. Έχουμε λάβει με αισθήματα χρέους και ευθύνης τα εύσημα από τη διεθνή κοινότητα και διαστόματος του Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών για τη σπουδαία πρωτοβουλία της Κυπριακής Δημοκρατίας για δημιουργία ανθρωπιστικού διαδρόμου προς τη Γάζα με την ονομασία Αμάλθεια. Κυρίες και κύριοι, 50 χρόνια μετά από τα γεγονότα της τουρκικής εισβολής του 1974, έχουμε χρέος να ανασυντάξουμε τις δυνάμεις μας και να ανταποκριθούμε στις προκλήσεις των καιρών και στις απαιτήσεις του χρέους και του καθήκοντος που η πολιτεία μας ανέφερε. Έχουμε χρέος να μεταφέρουμε το μήνυμα της αδύρυτης ανάγκης για ελευθερία και αποκατάσταση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων όλων των Κυπρίων, όσο πιο μακριά και όσο πιο αποφασιστικά μπορούμε. Γι' αυτό και η απόφαση της Επιτροπής Παρελάσεως να αφιερώσει τη φετινή παρέλαση στον αγώνα μας ενάντια στα 50 χρόνια κατοχής της Μεσής Κύπρου από τον Τούρκο εισβολέα αποτελεί τρανταχτή απόδειξη όχι μόνο του κοινού ιστορικού μας κινητού, αλλά και της κοινής μας δέσμευσης προς τον αγώνα για ελευθερία της Κύπρου. Χαίρομαι λοιπόν ιδιαιτέρως που αύριο Κυριακή η Ομογένεια θα κατακλείσει τους δρόμους του Μανχάταν, ενώνοντας τη φωνή της και μεταλαμβανεύοντας στην Αμερική το θέμα της παρέλασης, κάνοντας σαφές ότι 50 χρόνια παράνομης κατοχής το όνειρο μιας ελεύθερης Κύπρου δεν θα πεθάνει ποτέ. Είχα την ευκαιρία να είμαι μαζί σας υπό διάφορες ιδιότητες. Γνωρίζω από πρώτο χέρι τους απρόσκοπτους αγώνες και τις άγνοιες προσπάθειες που διεξάγεται εδώ και 80 και πλέον χρόνια. Σας ευχαριστώ λοιπόν από καρδιάς για την παρήγγειλη προσφορά σας προς την πατρίδα. Τόσο εγώ προσωπικά, όσο και εσείς όμως ο κυπριακός λαός, αισθανόμαστε ευγνώμονες για το πολύτιμο σας έργο. Κλείνοντας, μεταφέρω τις θερμότερες μου ευχές για υγεία, δύναμη και επιτυχία στο έργο σας, προς όφελος των συμφερόντων της ομογένειας και του ελληνισμού εν γέννη. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. A round of applause for our other Grand Marshal from Cyprus. Ladies and gentlemen, we finished with the Grand Marshals. Please stay in your seats and give me 10 more minutes. We're going to hear two beautiful songs from Guerrilla Opera, and then the awards for our benefactors, beginning with the grand benefactors, and then the benefactors, and then we're going to hear from the Seminars. So Guerrilla Opera.